Οπότε, όταν δοκιμάζω κάτι σωστό, το μοιράζομαι μαζί σας. Θέλω κάτι σε καφέ. Φορά έχει σοκολατή πιο ψυχρό. Ναι. Κάθε φορά το ίδιο ερώτημα. Οπότε, θα δώσουμε έκπτωση και ψάχνω το αυτοκίνητό μου. Αλλά και για να σκέφτεσαι σωστά, αυτά είχα να συστήσω. Πάρα πολύ ωραία κρέμα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μινιαίο reset. Είναι κοντή η κάμερα, για να την ανεβάσω λίγο, να σας φέρω και από εδώ, πιο ωραίο φως. Καλό μήνα λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα μινιαίο reset, το οποίο έχει ξεκινήσει Σάββατο και πάρα πολύ πρωί, διότι έχω κλείσει ραντεβού για νύχια. Έμπρακτα λοιπόν θα ξεκινήσει το reset, θα αλλάξω χρώμα που είναι, να το. Θα αλλάξω και χρώμα, γιατί κάπως έχει αρχίσει να φθύρεται και έχει κατέβει αρκετά, όπως είναι προφανές. Κλείνω ραντεβού πρωί-πρωί, κλείνω το πρώτο ραντεβού πάντα, γιατί άντε μετά Σάββατο να βρεις να παρκάρεις. Ως γνωστόν, εγώ αυτές τις ταλαιπωρίες προσπαθώ να τις αποφεύγω, οπότε έχω σηκωθεί πρωί-πρωί, έχω κλείσει το πρώτο ραντεβού, να πάω να αλλάξω τα νύχια μου. Αμέσως μετά έχω ραντεβού κάπου που θα σας αρέσει σίγουρα, δεν λέω τίποτα ακόμα, θα το δείτε μετά. Έχω εξωτερικές δουλίτσες, θα πάμε λίγο από το σούπερ μάρκετ μια βόλτα. Θα πάμε, ελπίζω αυτή τη φορά να βρω κάποια ωραία λουλούδια και κάποιο φυτό που ψάχνω. Ένα πολύ συγκεκριμένο φυτό για την παπουτσοθήκη. Με πείσατε ότι από αυτή τη μεριά είναι ωραίο να βάλω ένα φυτό έτσι που να πέφτει. Οπότε έχω κρατήσει μια φωτογραφία, θα πάω στο φυτόριο. Αν το έχει, το παίρνω, αν δεν το έχει, άλλη μέρα. Και μετά θα επιστρέψω να πούμε τα υπόλοιπα τα του μήνα, να δούμε τι πέτυχα από αυτά τα 5 μπουλετάκια που είχα βάλει για τον Οκτώβριο, ποια 5 μπουλετάκια θα βάλω για τον Νοέμβριο και να σας δείξω φυσικά τα αγαπημένα του μήνα. Και έχω να σας δείξω αγαπημένα και κρέμες αγαπημένες, έχω να σας δείξω. Δεν δείχνω εγώ τέτοια πράγματα συχνά, το ξέρετε, οπότε όταν δείχνω κάτι σε καλλιντικό σημαίνει ότι είναι φανταστικό, γιατί δεν είμαι υπέρ αυτής της υπερκατανάλωσης που βλέπω στα beauty influence και στα τέτοια, δεν υπερβολικά πολλές. Δεν είμαι εγώ αυτή, δεν παίρνω 100 γκλος, 100 μολύβια, 100 κρέμες, 100. Θέλω 2-3 και τα σωστά. Οπότε όταν δοκιμάζω κάτι σωστό, δεν το κρατάω για τον εαυτό μου, το μοιράζομαι μαζί σας. Ξέρετε ότι ως influencer που είμαι, παίρνω αρκετά PR πακέτα, όχι πολλά, γιατί το fitness influence στην Ελλάδα το έχουν λίγο παραμελημένο, νομίζουν, δεν ξέρω, όχι influencers, τα brands, ότι δεν ξέρω, όλο αυτό που πάνε να περάσουν το healthy influence, lifestyle, beauty και αυτά είναι μόνο οι κρέμες, δηλαδή beauty εμείς που τρεφόμαστε σωστά και γυμναζόμαστε και φροντίζουμε πραγματικά τον εαυτό μας. Τέλος πάντων, παίρνω αρκετά PR πακέτα, σας δείχνω αυτά που αξίζουν πραγματικά 100%. Η ώρα είναι 9 παρα 10, εγώ για να φτάσω να παρκάρω κλπ. Και να περάσω από τον Γιώργο να πάρω ένα καφέ. Μήπως να φύγω από τώρα και να πάρω από εκεί και ένα μικρό μπριοσάκι ή το τοστάκι. Γιατί δεν προλαβαίνω να μαγειρέψω πολλά. Έλεγα να φάω την τυρόπιτα, εννοείται πως χθες, όπως κάθε Παρασκευή, έφτιαξα τυρόπιτα, την fitness τυρόπιτα εκδοχή που σας έχω κάνει. Έχω βγάλει και τη φέτα από αυτή την εκδοχή. Την κάνω μόνο με κότατς και γιαούρτι. Τελικά, έβγαλα και τη φέτα τελείως και δεν βρίσκω καμία έλλειψη γευστικά, ίσα ίσα μπορεί να μου αρέσει και περισσότερο. Οπότε αν την έχετε κάνει, δοκιμάστε την και χωρίς φέτα. Αν δεν την έχετε κάνει καθόλου, θα βάλω εγώ κάπου το link πάνω κάτω δεξιά αριστερά, να την κάνετε οπωσδήποτε. Και αν θέλετε κάντε τη με τυρί ή χωρίς. Αν κάνετε με τυρί φέτα οπωσδήποτε, αυτή που έχει 12% λιπαρά, μπορείτε να βάλετε και αμφότυρο ή να μην βάλετε και καθόλου. Λοιπόν, έφτιαξα λοιπόν την τυρόπιτα όπως κάθε Παρασκευή. Για να... και σκεφτόμουν χθες το βράδυ που ξάπλωσα ότι λέω δεν θέλω να χάσω ούτε 20 λεπτά από τον ύπνο μου για να σηκωθώ να μαγειρέψω. Οπότε λέω ευτυχώς έχω την τυρόπιτα και μπορώ να ανοίξω το ψυγείο όπου, κοιτάξτε,
Το είχα τραβήξει σκηνή στο βίντεο με το προηγούμενο με το ψυγείο, όχι το προηγούμενο, το πιο προηγούμενο. Και αυτή τη σκηνή την είχα τραβήξει το κινητό μου και ξέχασα να την περάσω. Δεν είναι φανταστικό ότι ανοίγει τελείως η πόρτα. Δεν το πιστεύω ότι ανοίγει τελείως. Έρχεται ευθεία με το ντουλάπι. Δεν μένει ούτε ένα χιλιοστό. Τέλος πάντων, έφτιαξα εγώ τη ρόπτα. Έχω ετοιμάσει από χθες το βράδυ το τάπερ μου με τρία κομμάτια, ώστε να το βάλω το πρωί κατευθείαν να το ζεστάνω στα μικροκύματα. Για να μην χάσω χρόνο, δεν είναι τόσο σημαντικό να έχεις έτοιμο πρωινό. Αλλά τώρα σκέφτηκα ότι και καφέ, δεν θα προλάβω να φτιάξω και καφέ και να τον πιω σαν άνθρωπος, οπότε μάλλον θα περάσω από τον Γιώργο, από το θείος, να πάρω φαγάκι και καφεδάκι. Και όταν επιστρέψω, δεν θα φάω τυρόπιτα. Την τυρόπιτα την κρατάω για ώρες τέτοιες. Θα κάνω μελέτα. Τέλος πάντων, δεν είμαστε σε What I Eat in a Day σήμερα. Υποσχέθηκα στο προηγούμενο What I Eat in a Day ότι θα καλυτερεύσω ακόμα περισσότερο τη διατροφή μου, γιατί έχω την αίσθηση ότι είναι ελλιπής και το ότι είναι ελλιπής σίγουρα δεν βοηθάει κανέναν να χάσει βάρος. Όχι ότι αυτός είναι ο μεγάλος μου στόχος και καημός αυτή τη στιγμή, έχω προτεραιότητα τα επαγγελματικά μου. Μου εφωνάξανε στο γυμναστήριο και μου λένε ένα-δυο γνωστοί ότι αδυνάτησες. Λέω, παιδιά, δεν νομίζω ότι αδυνάτησα. Ζυγίστηκα, είμαι ακριβώς τα ίδια, ακριβώς τα ίδια, αλλά θεωρώ πως αν έτρωγα περισσότερο θα είχα χάσει λίγο λίπος. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Γιατί, όπως σας είπα και στο προηγούμενο, τρώω λίγο. Όμως, δεν θα απασχολήσουμε αυτό το βίντεο καθόλου με αυτό. Θα φέρω εγώ επόμενο What I Eat in a Day με την, να σας δείξω ακριβώς τις διορθώσεις που έχω κάνει στη διατροφή μου και τι τρόπους έχω βρει για να παίρνω περισσότερη πρωτεΐνη και φυσικά να σας προτείνω κάποια γεύματα που κάνω εγώ για να βεβαιωθώ πως έτσι απλά και χωρίς πολύ χάσιμο χρόνο καταφέρνω σε τρία γεύματα ή σε τέσσερα το πολύ να πάρω όση πρωτεΐνη χρειάζομαι. Αυτά, φεύγω και τα λέμε σε λίγο να δούμε τι χρώμα θα κάνω. Θέλω και ένα... Πάει, καθένω σε όλα σήμερα. Θα σου φύγω. Τέσσερα κύριος. Τελικά δεν είχε το τοστάκι με το αβοκάντο και το αυγό που παίρνω. Είχε μόνο το μπριοσάκι με τη γαλοπούλα, δεν το έχει φτιάξει ακόμα. Οπότε, αφού αυτό είναι, συγγνώμη για τη φασαρία, πάρα πολύ μικρούλι, πήρα και μια μπάρα για αργότερα, γιατί... Τι ώρα είναι, 9.30, θα κάνω... Σίγουρα 4 ώρες για να γυρίσω, πως θα... δεν γίνεται. Τελικά... Έπρεπε να έχω πάρει και ένα κομμάτι τυρόπιτα μαζί. Δεν πειράζει. Πρωί ακόμα. Κάνουμε reset και θα βάλω τους στόχους για το Νοέμβριο. Πολύ σωστότερους. Για να μην κάνω τέτοια. Μόνη της. Με μου τα φέρνεις όλα. Θέλω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Σαν... Θέλω κάτι σε καφέ, ναι. Αλλά όχι προς το μπορντό όπως έκανα την άλλη φορά. Όχι σοκολατή, πιο ψυχρό ή πιο ανοιχτό. Το εσπρέσο. Αυτό είναι σκούρο. Αν και δεν είναι κακό, αλλά είχα δει και ένα πιο ανοιχτό κάπου. Ωραία. Αυτά τα φτιάξεις τώρα καινούρια. Ναι, είναι Καλέ, αυτά που ήδη ξέρεις. Τι ωραία παλέτα, κάτσε να το δείξω. Είναι αυτά που ήδη ξέρεις, αλλά εδώ η Κωνσταντίνα έχει κάνει ένα τέτοιο από αυτό προς αυτό. Τώρα βλέπετε, κατά απόχρωση. Τι τέλεια! Γιατί είναι σημαντικό που όλα αυτά είναι διαφορετικά και κάνουμε παρόμοια χρώματα εμείς τα κορίτσια. Πόσο διαφορετικά υπάρχουν. Ένα ανοιχτό το είχαμε δει κάπου την προηγούμενη φορά. Πιο ανοιχτό. Καφέ γκρι.
Ποντική. Αυτά λες. Όχι. Αυτά μπορντίζουνε. Ένα πιο... Όχι γκρίμο, ρε. Θες να πάρω κι εγώ καμία να βλέπω. Ναι, πάρε να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα νύχια σου. Α, και πώς θα βλέπω άμα κάνεις τα νύχια μου. Θα μου δώσεις το ένα χέρι εμένα. Ωραία. Θα τα βρούμε. Θα τα μοιράσουμε. Κάτι από αυτά. Έλεγα. Α, τόσο ανοιχτό. Ναι, ναι. Γιατί έχω σερή σκούρα. Οκ. Okay. Δεν ξέρω τι φαίνεται τώρα, γιατί έχουμε ρόζ αντανάκλαση, αλλά θα σας δείξω εγώ το αποτέλεσμα έξω. Μόλις ήρθα στη Δώρα, τη Δώρα την ξέρετε πια, αν μπορεί να μην την ξέρετε, αν είστε καινούργιοι στο κανάλι, να σας τη δείξω, έλα. Ντρέπετε. Η Δώρα είναι η δημιουργός από αυτά τα τέλεια κοσμήματα που φοράω, που με ρωτάτε σε κάθε βίντεο τι είναι το κολιέ μου, τι είναι τα σκουλαρίκια μου, αν δεν τα έχω σπάσει, συγγνώμη Δώρα, και είναι στο λαιμό. Αυτά τα τέλεια που φοράω. Λοιπόν, τώρα μπαίνουμε σε άλλη σεζόν, ήρθε ο καιρός να ανανεωθώ. Εννοείται. Τι θα πάρω. Τι θες. Ναι. Κάθε φορά το ίδιο ερώτημα. Είμαι τι αυτή. Θες? Δεν ξέρω τι θέλω. Θέλω κάτι μεγάλο, μόνο αυτό της λέω. Κάτι που να φαίνεται μέσα στα κολάν που φορά. Ωραία. Σκουλαρίκια. Ναι, κολλιέ. Και κολλιέ. Θα παίξουμε σε μαργαριτάρι. Θες να δούμε την καινούργια σειρά ναι. Εδώ με θα τα κάτσω. Γεμάτα. Θα μου τα φέρεις όλα να τα δοκιμάσω. Mm-hmm. Κοίτα, μου άρεσαν πάρα πολύ αυτά. Ναι. Εδώ είναι μαργαριτάρι, μαύρη τουρμαλίνη, λαμπραδορίτης, αμέθιστος, αμαζονίτης. Αυτό θέλω. Αυτό είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Αυτά είναι δαχτυλιδιά. Εννοείται. Και αυτό μου αρέσει. Όλα τα... Μαργαριτάρι. Αυτά. Είμαι για τέτοια εγώ. Για το κάθε μέρα. Α, και αυτά είναι ωραία. Mm-hmm. Μαύρη τουρμαλίνη. Και αυτό μου άρεσε που έχει πράσινο. Εδώ είναι μαργαριτάρι με πράσινο αχάτι. Ωραία, θα τα βάλω όλα. Α, μου αρέσανε και άλλα από εκεί, έχεις δίκιο. Α, για φέρε αυτό εγώ μετά. Εγώ σου βγάζω τα καινούργια τώρα και μου λες τι θέλεις. Φέρε μου εκείνο με τα μαύρα. Αυτό. Ήταν το επόμενο, ρε Σοφία. Λοιπόν, η Δώρα μου έχει δείξει ήδη. Θέλω 2, 3, 4 σετ. Λοιπόν, αυτό δεν είναι που μου έδειξε το σκουλαρίκι. Φυσικά. Λοιπόν. Και έχει και το σκουλαρίκι του ΝΑΤΟ. Φορεμένο. Για έλα, δείξ' το. Πού είναι εδώ. Εδώ. Εντάξει. Έτσι μαζί με το σετ μπορεί να πιστώ. Ε. Ναι, τρομερό. Λοιπόν. Γιατί της έλεγα ότι αυτό το σκουλαρίκι είναι μικρό και δεν θα φαίνεται. Θες να στα βάλω κάτω. Θες να βγάλουμε τα παλιά. Μάλιστα. Τι νόημα. Σε τι μου ντύσαι. Σε σκούρα νομίζω. Ναι. Άκου τι θέλω οπωσδήποτε. Εδώ το αγαπώ να ξέρεις. Κοίτα. Ναι, αλλά δεν κάθεται στη λαιμόκοψη. Περίμενε. Και δε... Α, θέλει σε δέρμα. Παρακαλώ. Πόσο άσπρη είμαι. Σε παρακαλώ, μη μου λες δεν κάθεται. Εσένα μπορώ, καταρχάς πρόσεξε, επειδή η αλυσίδα είναι μεγάλη. Να τη μαζέψεις, έχεις να γίνει τσόκερ. Έχεις τη δυνατότητα να το κουμπώνεις όπου θέλεις. Ωραία. Όχι, για βγάλε. Λοιπόν, θέλω να δω κι άλλο. Πάμε. Αυτό είναι φανταστικό. Κοίτα. Βλέπω, δεν βλέπω, γιατί ήξερα εγώ. Ε. Ναι, ναι, εντάξει, κοίτα. Αυτό είναι τρομερό. Και μπορώ να σου βάλω από πάνω. Τώρα θέλω όμως μια βοήθεια. Τα μαλλιά μου. Βεβαίως, περίμενε. Διάβασο. Δεν βοηθάει αυτή η λαιμόκοψη που φοράω σήμερα, αλλά φαίνεται. Καλά και πάνω στο χρώμα αυτό περίμενε, το μπορντό. Μοβ, τι είναι αυτό που φοράω. Α, θα το κάνουμε το λατέρνα. Και εσύ τώρα. Ό,τι παρήγγειλα. Είναι δυνατόν. Είπα, θέλω λατέρνα, λατέρνα. Πώς σας φαίνεται. Απλά. Εγώ το φοράω. Εδώ. Εδώ. Αυτό δεν θέλει αυτό από κάτω. Ναι, αλλά εδώ βαραίνει για το γυμναστήριο. Αν από κάτω δεν φοράω ή φοράω μόνο αυτό. Ναι. Φοράς αυτό στο γυμναστήριο, δηλαδή, οκ. Okay. Για πες. Θέλω να σε ακούσω. Γιατί όχι. Θέλω να σε ακούσω. Κοίτα, δηλαδή. Όχι, εντάξει, αυτό δεν θα είναι το έχω για το γυμναστήριο. Για το γυμναστήριο. Εντάξει, ναι, όχι για το γυμναστήριο. Για ναι, ναι, ναι. Αλλά όχι για γυμναστήριο. Θα μείνω δηλαδή με τους κρίκους ναι. Στο γυμναστήριο. Λοιπόν, να ακούστε τώρα. Να το δείξω. Περίμενε. Θα κάνουμε δώρο. Θα κάνουμε δώρο. Θα δώσουμε δώρο. Θα κάνουμε το εξής. Αρχικά, όταν έρχεστε στη Δώρα, κλείνετε ραντεβού, τη στέλνετε μήνυμα. Θα βάλω εγώ το Instagram από κάτω και κλείνετε το ραντεβού σας και έρχεστε εδώ ακριβώς όπως ήρθα εγώ. Δοκιμάζετε 1, 2, 3, σας φτιάχνει το συνδυασμό. Γιατί αν είστε σαν εμένα που δεν ξέρω πώς να τα συνδυάσω και τι να φορέσω και ψάχνω, έρχεστε εδώ, λέτε Δώρα, θέλω ένα τέτοιο
και ένα τέτοιο και άλλο ένα εναλλακτικό για κάθε μέρα και ένα για καλό. Και σας τα συνδυάζει η Δώρα, το δοκιμάζετε, γεια σας. Οπότε θα δώσουμε 20% έκπτωση σε όποιον τη στείλει μήνυμα και πει ότι είναι από εμένα. Μέχρι πότε? Από τώρα που βλέπετε το βίντεο, για όλο τον Νοέμβριο, ό,τι διαλέξετε από όλα αυτά που έχει εδώ, 20% έκπτωση, θα πείτε είμαι από τη Σοφία, θα σας κάνει έκπτωση κατευθείαν. Και έχει βγάλει και τα γουράκια για το 25, να πάρετε και ένα γουράκι. Δεν έχουμε έκπτωση στα γουράκια, έκπτωση έχουμε σε όλα τα υπόλοιπα. Το γουράκι, άμα το κάνεις έκπτωση, δεν θα πάει καλά το γούρι. Είναι αυτό. Φέρε και το γούρι να το δείξω. Έχει κάνει ένα γούρι φανταστικό. Το οποίο πες ότι... Το οποίο εγώ δεν κατάλαβα. Ποιο είναι το ναι, γούρι. Περίμενα να βρω 25 και δεν είδα λοιπόν, 25. Για κάτσε όπως είσαι. Δεν θα φανεί και να το δείξω κοντινό θέλω. Λοιπόν, καλή, να στο φορέσω, είναι ένα μάτι το οποίο έχει μέσα το 5. Το βλέπετε, που σημαίνει ότι μπορείς να το φοράς όλο το χρόνο και δεν το παίρνεις, το φοράς τα Χριστούγεννα και το πετάς μετά. Το βάζεις στο σιρτάρι. Α, πολύ ωραίο. Να δεν μπορείς. Να έρθω κοντινό. Πάρα πολύ ωραίο. Στέκεται σωστά. Α, στέκεται και έτσι όμως το έχουμε. Και 4 μπορείς να βάλεις, όχι να, μόνο 3. Και 4 πολύ ωραίο. Μπορείς να βάλεις. Λοιπόν, αυτό είναι τρομερό. Αυτό το παίρνω. Ένα. Γεια σας. Ωραία, αφού βρήκα και με τι κολλιά θα φοράω αυτό. Ναι. Είναι τέλειο. Αυτό είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Και εντάξει, αυτό μπορείς να το φοράς και όλη μέρα. Δηλαδή και γυμναστήριο. Ναι, μπορεί να μην φοράω και τα 3 μαζί. Μπορεί να κρατήσω το 1. Ναι, αλλά σε αφήνω. Το 1 από τα 3 ή αυτά τα 2. Μπορείς να το φορέσεις. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Εντάξει. Το πρωί έκανα μισή ώρα να βρω να παρκάρω. Και τώρα που έφυγα, ψάχνω σε λάθος στενό το αυτοκίνητό μου. Και το κατάλαβα από τη φορά, γιατί λέω δεν θυμάμαι να πάρκαρα προς κάθοδο. Θυμάμαι να πάρκαρα προς άνοδο. Και κοίταξα κιόλας το στενό που έχω παρκάρει. Τώρα είμαι στο χαλάνδρι, στα στενά και ψάχνω το αυτοκίνητό μου. Πολύ ωραία πάει αυτό. Τέλος πάντων, αφού διάλεξα πολύ ωραία κοσμήματα, έχει φτάσει μεσημέρι και φεύγω με κατεύθυνση το Ανθοπολείο, το Φυτώριο και το σούπερ μάρκετ για να γυρίσω επιτέλους στο σπίτι, να δούμε και τα αγαπημένα του μήνα και να ξεκουραστώ δηλαδή, γιατί ήδη κουράστηκα και να φάω κιόλας πριν σας κάνω τα αγαπημένα του μήνα, γιατί τι να μου κάνει μια μπαρίτα. Γεια σας. Καλά. Μπορώ να μείνω εδώ τώρα. Α, τέλεια. Μπορούμε να αλλάξουμε. Εντάξει, όχι, το καταλαβαίνω, αλλά μυρίζει φανταστικά. Α, παπα. Ωραία. Θα ήθελα κάτι. Τέλεια. Είμαι πολύ συγκεκριμένη. Θα ήθελα κάτι με ήλιους. Ήλιους και κάτι άλλο. Thank you.
κουράστηκα. Έλυσα τα μαλλιά μου, μπας και είμαι λίγο πιο όμορφη, αλλά τα μαλλιά μου είναι λαδωμένα, θα με συγχωρήσετε γι' αυτό, αλλά δεν ήθελα να λυστώ σήμερα, θέλω να λυστώ αύριο το πρωί. Ξέρετε, κορίτσια, εμείς που υπολογίζουμε τι θα κάνω αυτό, άρα να λυστώ για να είμαι ok τότε, να λυστώ τότε και όλο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, reset μηνιαίο, χωρίς λίγη καθαριότητα, δεν γινόταν. Οπότε, πήρα τα λουλούδια μου, πήγα στο σούπερ μάρκετ μου. Δεν πήγα στο φυτώριο, γιατί είδα στο ανθοπολείο ανθούριο σε γλάστρες, είχε δύο και μου είπε ότι θα φέρει κι άλλες, θα φέρει πολλές και ότι από εδώ και πέρα θα έρχεται ανθούριο συνέχεια. Ξέρετε, αυτό το χριστουγεννιάτικο το φυτό με τα κόκκινα στην άκρη, αυτό το πάρα πολύ ωραίο. Τέλος πάντων, οπότε είπα να μην πάω στο φυτώριο να πάρω άλλο φυτό, να περιμένω να πάρω αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ και που θα είναι και εποχή τώρα. Μου είπε να πάω σε κάμια δεκαριά μέρες, δεκαπενταριά, που θα έχουν έρθει περισσότερο να διαλέξω. Οπότε το φυτώριο το άφησα στην άκρη ευτυχώς, για να αφήσω και budget. Και πήγα στο σούπερ μάρκετ, πήρα δύο πράγματα, οπότε δεν σας έβγαλα κάτι, δεν είχα να κάνω haul. Και επέστρεψα και ξεκίνησα κατευθείαν τις δουλειές, πλυντήριο. Σκουπίσματα, σφουκαρίσματα θα κάνω σε λίγο, αλλά είπα να προλάβω το φως πριν σκοτεινιάσει για να σας πω τους στόχους και τα αγαπημένα και να κλείσω αυτό το βίντεο έτσι ωραία και να σας δείξω τώρα που φοράω μπλούζα με V πόσο υπέροχα φαίνονται τα κοσμήματα. Είμαι και κοντή, περιμένετε γιατί κάνω μύτες. Τα κοσμήματα της Δώρας δεν είναι φανταστικά. Τα σκουλαρίκια είναι αυτά που είχα εγώ ήδη κρίκους χρυσούς. Δεν πήρα καινούριους, πήρα μόνο τα άλλα που είδατε, τα οποία δεν είναι για κάθε μέρα, οπότε τα φύλαξα στο ντουλάπι μου για κάποια στιγμή αργότερα και θυμίζω με το όνομά μου 20% έκπτωση για όλο το Νοέμβριο, τη στέλνετε μήνυμα στο Instagram, θα βάλω το Instagram κάτω. Τώρα, ήρθε η ώρα, πολύ γρήγορα και χωρίς να σας καθυστερήσω, θυμάστε, θα ξαναβάλω εδώ, θα ξαναβάλω τους 5 στόχους που βλέπω ότι είχα βάλει για τον Οκτώβριο, από τους οποίους τους πέτυχα όλους εκτός από το να πάω μία εκδρομή, αυτό δεν το κατάφερα. Τη συνταγή βρωμής δεν σας την έχω δείξει, την έφτιαξα, τη γύρισα, θα σας την ανεβάσω σε short video και σε reel στο Instagram. Οπότε αν δεν με ακολουθείτε στο Instagram, βάζω και το Instagram εδώ, αν θέλετε και στο TikTok και στο Instagram και στο YouTube Shorts, προσπαθώ να ανεβάζω τα περισσότερα, απλά σας έχω πει ότι το YouTube Short χωράει μέχρι ενός λεπτού βίντεο, οπότε κάποια που μου βγαίνουν παραπάνω δεν μπορώ να τα βάλω. Πάμε λοιπόν γρήγορα στην λίστα του Ιανουαρίου. Έλα, Παναγία μου. Στη λίστα του Νοεμβρίου. Ο Νοέμβριος είναι ένας πολύ κρίσιμος μήνας για μένα, διότι αν όλα πάνε καλά, θα λανσάρουμε αρχές Δεκεμβρίου το ένα project, μέσα Δεκεμβρίου το άλλο project και το τρίτο μάλλον δεν θα προλάβουμε να το κάνουμε πριν τις γιορτές, οπότε θα σας το λανσάρουμε μετά. Όμως όλα τα άλλα δύο θα βγουν πριν και θα είμαστε σε τρελό τρέξιμο. Οπότε η ρεαλιστική στόχη που έβαλα, γιατί όπως είπαμε σε αυτό εδώ το κανάλι, θέλουμε να βάζουμε στόχους, γιατί όνειρα που δεν μπαίνουν σε πρόγραμμα μένουν όνειρα. Το όνειρο θέλει πλάνο, θέλει λίστα. Βάζω και τη λίστα του Νοεμβρίου εδώ, θα δείτε είναι πολύ απλή. Μετά έφερα την εκδρομή, μπας και καταφέρω ένα Σαββατοκύριακο να φύγω. Μία νέα συνταγή αλμυρί και μία νέα συνταγή γλυκιά. Διότι αν μη τι άλλο, όση δουλειά και αν έχεις, η σύντηση είναι απαραίτητη για να ζήσεις, αλλά και για να σκέφτεσαι σωστά. Και να πάω σε ένα νέο εστιατόριο. Κι άλλο, θέλω κάθε μήνα να προσπαθώ να πηγαίνω σε ένα εστιατόριο που δεν έχω ξαναπάει και να πάω να δω και μια παράσταση στο θέατρο. Το θέατρο είναι κάτι που αγαπώ πάρα πολύ, αλλά πάρα πολύ. Και το χειμώνα με το που ξεκινάνε οι παραστάσεις αρχίζω και κλείνω να δω σε ποιες θα πάω στη χρονιά. Αφήνω λοιπόν και τους στόχους του Νοεμβρίου και να περάσουμε στα αγαπημένα του μήνα και τι έχω να σας συστήσω. Ωραία! Θα πέσω μόνη μου. Λοιπόν, ξεκινώ τις συστάσεις και σήμερα θα τις κάνω όρθια γιατί φοράω αυτό το ωραίο crop και κάπως μου αρέσει που το βλέπω στην αντανάκλασή μου στην κάμερα γιατί είναι από τα αγαπημένα μου και έχω να το φορέσω από πέρυσι. By the way, παρεπιπτόντος ελληνιστή, είναι ένα Calvin Klein μπλουζάκι το οποίο το έχω από το 2000.
7 και έχουμε 2024 παραμονές του 25. Οπότε με λες και οικόνομη έτσι. Μπορεί να χαλάω λεφτά, αλλά κάπου τα κρατάω κιόλας. Λοιπόν, δεν κρατώ τίποτα πέραν του κινητού μου, διότι τα πρώτα πράγματα που θα σας συστήσω είναι άειλα. Αρχικά θέλω να σας συστήσω μια θεατρική παράσταση που στο παραπέντε πριν μπει ο Νοέμβριος πρόλαβα να δω. Η οποία ήταν το «Ήταν όλα τους παιδιά μου», «Ήταν όλοι τους παιδιά μου» του Άρθουρ Μίλλερ, σε σκηνοθεσία του Γιώργου Νανούρη. Πάρα πολύ ωραίο έργο που βασίζεται σε αληθινή ιστορία. Να πάτε να το δείτε βεβαίως οπωσδήποτε. Δεύτερο που έχω να σας συστήσω είναι βιβλίο. Ολοκλήρωσα μέσα στον Οκτώβριο, όχι ένα αλλά δύο audiobooks από την εφαρμογή του Book Voice, όπου δώστε με ένα δευτερόλεπτο και θα σας δώσω αμέσως κάποιες πολύ σημαντικές πληροφορίες και θα μπείτε και σε κλήρωση σε διαγωνισμό για δωρεάν συνδρομή. Κατάφερα να τελειώσω το «Σκέψου σαν μοναχός» και το «Ο νόμος της ευτυχίας». Το «Σκέψου σαν μοναχός» είναι αρκετές ώρες, καλά η εφαρμογή είναι φοβερή, νομίζω ήταν 12 ώρες, «Ο νόμος της ευτυχίας» ήταν 1 ώρα και 10-15 λεπτάκια, τίποτα. Όλα τα άκουγα, οπότε μπορούσα να ακούω βιβλίο και όχι να περιμένω πότε θα βρω χρόνο για να διαβάσω 5 σελίδες. Την ώρα που οδηγούσα, την ώρα που έκανα διάδρομο, την ώρα που έκανα δουλειές στο σπίτι, το είδατε ήδη σε πολλά μου βίντεο και θέλω να σας πω το εξής. Σας βάζω στην περιγραφή ένα link το οποίο αν γραφτείτε για το free trial που είναι για έναν ολόκληρο μήνα να δείτε λίγο πώς λειτουργεί η εφαρμογή, θα μπείτε και στην κλήρωση για μία ετήσια συνδρομή, κάνει διαγωνισμό το Book Voice, όχι εγώ, αλλά μπαίνετε αυτόματα στο διαγωνισμό κάνοντας στο link αυτό την εγγραφή για το free trial που αν δεν σας αρέσει το free trial και δεν το θέλετε, μόλις φτάσει ο μήνας θα δείτε τους όρους, θα το διακόψετε για να μην μπείτε στη συνδρομή. Εγώ για τον Νοέμβριο έχω βάλει στόχο 3 βιβλία και όχι 2 να ακούσω. Εντάξει, μπορεί να μην προλάβω να τα ακούσω και τα 3, ας ακούσω τα 2 και το άλλο θα το βάλω στόχο για τον Δεκέμβριο. Τέλος πάντων, και την εφαρμογή συστήνω και τα βιβλία «Σκέψου σαν μοναχός» και το «Ο νόμος της ευτυχίας». Πάρα πολύ ωραία. Επόμενο που έχω να σας συστήσω είναι ένα brunch, εστιατόριο brunch. Είναι ένα, το καινούριο που πήγα τον Οκτώβριο ουσιαστικά, το Olivia's Brothers, το Χολαργό. Χολαργό το λέω έτσι γιατί δεν ξέρω ακριβώς εκεί πώς λέγεται η περιοχή, νομίζω Χολαργός λέγεται, Χολαργό πιάνει. Εκπληκτικό. Όταν λέω εκπληκτικό εννοώ 11 στα 10, είμαι πάρα πολύ δύσκολη στο φαγητό. Θέλω, δηλαδή είπαμε με τα κορίτσια ότι έχουμε στόχο να πάμε και τον Νοέμβριο ξανά και να πάμε και ξανά γιατί έχει φανταστικά πράγματα και θέλουμε να δοκιμάσουμε και άλλα πιάτα. Το συστήνω ανεπιφύλακτα. Αυτά ήταν τα άειλα πράγματα που είχα να σας συστήσω και θέλω ένα τελευταίο να κάνω που είναι υλικό. Η αλήθεια είναι τον Οκτώβριο δεν ψώνισα πολλά πράγματα, δεν έχω να συστήσω πολλά πράγματα. Έχω όμως να συστήσω από τις κρέμες που μου στείλανε. Δοκίμασα τη σειρά αυτή της Bioten, την Glow. Καθίστε, θα μου πέσουν εδώ. Κρέμα ματιών, σέρουμ, κρέμα μέρας και κρέμα νύχτας από την Bioten. Πραγματικά εξαιρετική μυρωδιά, εξαιρετική αίσθηση στο δέρμα. Δεν μου αφήνει λιπαρότητα καθόλου και το προσώπου τη φοβόμουνα γιατί δεν νιώθω πολύ ωραία όταν βάζω μορφή κρέμας. Προτιμώ τις κρέμες που είναι μορφή gel, αλλά πραγματικά πάρα πολύ ωραίες. Και των ματιών έχει κάτι εκπληκτικό που θέλω να σας το δείξω γιατί εγώ τουλάχιστον δεν το έχω ξαναδεί. Το serum υπέροχο, μυρίζει μοναδικά. Με έχετε δει που το φοράω στα τελευταία μου βίντεο. Αυτό που δεν έχω κάνει κοντινό και θέλω να σας το κάνω, πραγματικά ελπίζω εδώ κάπως να φανεί, η κρέμα ματιών, δεν ξέρω αν έλα, που να εστιάσει εδώ ο γλυκούλης ο φακός. Η κρέμα ματιών έχει μέσα, κοιτάω δίπλα, συγγνώμη, για να δω πώς θα τη βάλω και αν φαίνεται. Να το. Έχει μέσα σαν χρυσόσκονη. Το βλέπετε. Έχει λάμψη, γυαλάδα. Δεν ξέρω κι εγώ πώς τα λένε αυτά. Φανταστική. Φανταστική, θα βάλω και από το άλλο τώρα γιατί αυτό δροσίστηκε πολύ και θέλω να δροσιστεί και το άλλο μάτι. Εδώ άβαφη τελείως, βλέπετε όλα μου τα σημάδια. Κοιτάω αλλού, δεν κοιτάω εσάς, κοιτάω δίπλα το πορτάκι για να τη βάλω σωστά, μην τη βάλω μέσα στο μάτι μου. Φοβερή. Και πήρατε και το κοντινό. Πολύ κοντινό. Πολύ κοντινό, ήρθα μέσα στο σπίτι σας, μπήκα οριακά μέσα στην ψυχή σας.
Λοιπόν, αυτά είχα να συστήσω. Πάρα πολύ ωραία κρέμα. Έχω και άλλες που μου έχουν στείλει. Δεν σημαίνει ότι δεν είναι καλές, απλά δεν τις έχω δοκιμάσει. Τώρα ξεκίνησα αυτήν και ενθουσιάστηκα. Αυτά είχα να πω για το σημερινό βίντεο. Ωραίο reset αυτό, διαφορετικό. Κουράστηκα μεν, αλλά είχε και πολύ αυτοφροντίδα, λίγο νυχάκια, λίγο κοσμήματα, λίγο διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Αυτό που μου λείπει για να ήταν ολοκληρωμένη αυτή η αυτοφροντίδα θα ήταν η γυμναστική, που δεν θα κάνω σήμερα. Όχι, δεν θα κάνω σήμερα, γιατί αύριο θέλω να γυρίσω στο σπίτι πάλι workouts για την πλατφόρμα, οπότε θέλω να ξεκουραστεί το σώμα μου σήμερα για να μπορέσει να ανταποκριθεί αύριο στα βίντεο. Όλα τα χρήσιμα links σας τα έχω στο κουτί στην περιγραφή. Κάτι τελευταίο που θέλω να σας συστήσω είναι το κανάλι μου, γιατί άμα δεν πενέψω το σπίτι μου θα πέσει να με πλακώσει. Μία εγγραφή στο κανάλι οπωσδήποτε, like οπωσδήποτε, σχόλιο οπωσδήποτε. Με στηρίζετε πάρα πολύ με αυτόν το πιο απλό τρόπο, πραγματικά βοηθάει πολύ τον αλγόριθμο. Και θα σας πω και ένα μυστικό. Πραγματικά αυτό για μας είναι δουλειά, και όσοι με παρακολουθείτε λίγους μήνες ή και χρόνο ή και δύο χρόνια, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι προσπαθώ να γίνουν κύρια μου δουλειά η εταιρεία, η πλατφόρμα της γυμναστικής, αυτό που ετοιμάζω ακόμα που θα το μάθετε, και το YouTube, τα social media. Οπότε για να μπορέσει αυτό να γίνει κύρια δουλειά χρειάζεται χρόνο και χρειάζεται να σου αποφέρει έσοδα. Γιατί αν δεν μου αποφέρει έσοδα, πώς θα μπορέσω να αφήσω την άλλη δουλειά ώστε να δώσω περισσότερο χρόνο εδώ στο να δημιουργώ περιεχόμενο και στα υπόλοιπα. Οπότε το να κάνετε το like, το subscribe ή το σχόλιο είναι το λιγότερο πράγμα που μπορείτε να κάνετε για να με στηρίξετε πραγματικά. Και όσοι θέλετε και έχετε την θέληση, την ευκαιρία, τη δυνατότητα, υπάρχει και το super thanks που μπορείτε να βάλετε από μισό ευρώ, ό,τι θέλετε. Αλλά αυτό καταλαβαίνω είναι κάτι άλλο, είναι χρήματα, δεν με νοιάζει. Το πιο απλό που μπορείτε να κάνετε χωρίς να κοστίζει απολύτως τίποτα είναι να βλέπετε το βίντεο, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούτε να μιλάω και να πατήσετε το κουμπάκι, το like και το ειδοποιήσεων, ό,τι θέλετε. Αυτά. Σας χαιρετώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, την επόμενη Δευτέρα, με μια λίγο πιο χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα. Γεια! Yeah!